ξεκίνησε όλο αυτό? Τότε που πέθανες. Και τότε που πέθανες εσύ? Η μεταμόσχευση είναι ένας δρόμος με δυσκολίες πριν καταφέρεις να φτάσεις στο χειρουργείο, κατά τη διάρκεια αυτού αλλά και μετά. Αν καταφέρεις να βγεις ζωντανός από αυτό. Σήμερα είναι μαζί μας άνθρωποι που κάποιο δικό τους πλάσμα δεν βρίσκεται στη ζωή. Τι δεν λειτουργήσε στο σύστημα υγείας, τι πήγε στραβά. Πρώτοι υποδεχόμαστε την υπέροχη Στέλλα Μορφωνιού, που μας μιλάει για την αδελφή της και αγαπημένη μας φίλη, τη Σοφία, που ενώ περίμενε για μεταμόσχευση πνευμόνων, ένα τοξικοαλλεργικό σοκ της τύχησε τη ζωή. Είμαστε εδώ σήμερα όλοι γιατί έχουμε ένα κοινό γνωστό. Τη Σοφία. Τη Σοφία. Τη Σοφία μας, την οποία την έχουμε χάσει από το 16. Η Σοφία ήταν η αδερφή μου, είχαμε 4 χρόνια διαφορά. Πάντοτε τη θυμάμαι να γελάει, να παίζει, να χοροπηδάει. Είχε και αυτό το γέλιο το κακαριστικό. Διαγνώστηκε με κιστική όταν ήταν 6 μηνών. Εντάξει, ήταν πολύ μεγάλο σοκ για τους γονείς μου. Ήταν και τρόπος που τους το είπανε ότι το παιδί σας έχει μια πολύ σοβαρή ασθένεια. Από εδώ και πέρα μπορεί κάθε χρόνος να πεθάνει του χρόνου, να πεθάνει σε 2 χρόνια, να πεθάνει στα 10, στα 15, στα 18. Βέβαια πήγε καλά, δηλαδή οι γονείς μου όσο μπορούσαν την προσέχαν, έτσι εννοείται. Ποτέ δεν κατάλαβα τη διαφορά, ότι προσέχουμε περισσότερο τη Σοφία και αφήνουν εμένα στην απ' έξω. Το είχαν μοιράσει πάρα πολύ καλά. Κάποιες μέρες έμπαινε στο νοσοκομείο, ας πούμε, στην αρχή κάθε 2 χρόνια, μετά μπορεί να τύχει μια χρονιά να μπει 2 φορές, αλλά ήταν μια φυσιολογικότητα, δηλαδή ήταν φυσιολογικό για μας, ας πούμε, μια ρουτίνα. Μας άρεσε και βαθόμασταν. Ήμασταν μέσα στο νοσοκομείο, πώς θα περάσει η ώρα, πηγαίναμε και βάζαμε ό,τι καλλιτικό υπήρχε, κραγιόν, μάσκαρες και ερχόταν ο γιατρός και λέει τι γίνεται, θα πάτε πουθενά? Όχι, εδώ πέρα, λέει, αφού δεν μπορούμε να πάμε στα μπουζούκια, ξέρω εγώ, θα κάνουμε εδώ πέρα το πάρτι. Βέβαια γινόταν όλο και πιο συχνά οι νοσηλίες της, μεγάλωνε, το χιούμορ της και το γέλιο της και ήταν τόσο μακάβρια. Δηλαδή μπορούσε να γελιοποιήσει το θάνατο και όλα τα παρεμφερή. Στη συνέχεια συναντάμε τον Παναγιώτη Ναυροζίδη. Μοιράζεται μαζί μας την ιστορία της κόρης του Ελεάνας, που το μόσχευμα καρδιάς που έλαβε δεν λειτουργήσε ποτέ και έτσι δεν επένδυσε στο χειρουργείο. Ποια είναι η ιστορία της Ελεάνας? Θα πάμε πιο πίσω, θα πάμε αρκετά πιο πίσω και θα πάμε στο 2009, όταν η Ελεάνα είχε πολύ υψηλό πυρετό. Την πάμε σε μία γιατρό της πολυκλινικής εκεί στο Ολυμπιακό χωριό. Μόλις βλέπει ακτινογραφία λέει απόψε νοσοκομείο, όχι αύριο το πρωί. Την επόμενη μέρα ο γιατρός με πιάνει και μου λέει ξέρεις, η μικρή δεν είναι καλά. Χαμογελώντας εγώ, το ξέρω, λέω, γι' αυτό και τη φέραμε. Όχι, μου λέει, δεν καταλάβατε, δεν είναι καθόλου καλά. Τι εννοείτε, γιατρέ? Λέει, βρίσκουμε σοβαρό πρόβλημα με την καρδιά. Έτσι ξεκίνησε. Πόσο χρόνο ήταν η Ελεάνα τότε? Ήτανε λίγο πριν τα 18. Έδωσε εξιτήριο όμως. Πάμε σε άλλο νοσοκομείο. Και λέει ο γιατρός, ποιος σας έδωσε εξιτήριο? Του λέω, τα εξιτήρια τα δίνετε εσείς, δεν τα παίρνουν οι ασθενείς. Κατάλαβε φυσικά ο άνθρωπος. Απογοήτευση η σύζυγος κάποια στιγμή τηλεφωνεί και στον Άσιο. Στον Άσιο όμως και έλεγα ότι απ' έξω περνάς και πληρώνεις, σκέψου να μπεις και μέσα. Βεβαίως και έκανα λάθος. Ο πρώτος γιατρός που μας δέχτηκε, ο κύριος Αδαμόπουλος. Λέει ευθέως το πρόβλημα που υπάρχει, ποια θα είναι η κατάληξη, η μεταμόσχευση, χωρίς περιστροφές, χωρίς τίποτα. Παρακολουθούσε την Ελεάνα κάθε 6 μήνες, 4 μήνες, 3 ανάλογα με τα ευρήματα των εξετάσεων που είχαν προηγηθεί. Υπήρχε διάγνωση συγκεκριμένη ή πήγαινε κατευθείαν στην καρδιακή ανυπάρχεια? Διατατική μυοκαρδιοπάθεια.
Έπειτα συζητάμε με τη φανταστική Αθηνά Καστρινάκη, μέσα από την οποία μάθαμε τον μπαμπά της, Γιώργο Καστρινάκη, που μετά από μια οξία απόρριψη κατάφερε και έζησε με το μηχάνημα της αιμοκάθαρσης για 30 χρόνια και άλλαξε τις μεταμοσχεύσεις νεφρού στην Ελλάδα. Σήμερα είμαστε εδώ για να μιλήσουμε για τον μπαμπά σου. Ο πατέρας μου, ο Γιώργος Καστρινάκης, έχει συνδέσει το όνομά του με τη χρόνια νεφρική ανεπάρκεια. Ήταν για πάρα πολλά χρόνια πρόεδρος του Πανελληνίου Συνδέσμου Νεφροπαθών, που μάλιστα τώρα μετά το θάνατό του φέρει και το όνομά του. Τη δεκαετία του 1980 και μάλιστα το 1985 διαγνώστηκε στο τελικό στάδιο, οπότε κατευθείαν μπήκε στο πλάνο το θέμα της μεταμόσχευσης. Η μητέρα του, η γιαγιά μου, χωρίς πολλές σκέψεις, προσφέρθηκε να κάνει εξετάσεις, να δώσει τον νεφρό της στον πατέρα μου και όντως έτσι έγινε και εν τέλει η μεταμόσχευση θεωρήθηκε πετυχημένη για τις 3 πρώτες μέρες, μέχρι που ξαφνικά ο οργανισμός το απέβαλε βιαίως και ο πατέρας μου συνέχισε στην αιμοκάθαρση από τότε. Ουσιαστικά έπαθε οξία απόρριψη. Ναι. Πρέπει να έχουμε στο νου μας ότι τη δεκαετία του 1980 οι νεφροπαθείς δεν είχαν προσδόκιμο ζωής πάνω από τα 5 χρόνια. Ξεκινάει η αιμοκάθαρση. Και πόσο καιρό διαρκεί αυτό? Η αιμοκάθαρση διήρκεσε 30 χρόνια ολόκληρα. Ο πατέρας μου είναι από τους λίγους ανθρώπους παγκοσμίως που άντεξε τόσα πολλά χρόνια στο μηχάνημα και μάλιστα έχει αναφερθεί πολλές φορές και σε διεθνή συνέδρια ως case study. Ήταν ένας άνθρωπος που είχε τόση εμπειρία στην αιμοκάθαρση που και οι γιατροί λέγανε ότι ουσιαστικά είχε γίνει γιατρός του εαυτού του, από ένα σημείο και έπειτα ήξερε τι να πει, ας πούμε, στις νοσοκόμες να κάνουν. Σε ποια ηλικία βρισκόταν όταν έμαθα ότι πάσχει από νεφρική ανεπάρκεια? Ήταν 25 χρονών. Ποτέ δεν έψαξε να δει την ασθένειά της. Νομίζω το συνειδητοποίησε ότι δεν πάνε καλά τα πράγματα στο πανεπιστήμιο. Κατάφερε να πάει 2 χρόνια. Θυμάμαι τον τελευταίο χρόνο έπαιρνε την μπουκάλα του οξυγόνου και ανέβαινε με τα σκαλιά γιατί είχε χαλάσει το ασανσέρ και δεν ήθελε να χάσει το μάθημα. Μετά τα 18, όταν φύγαμε από το Πέδον για να πάμε στο Σισμανόγλιο, εκείνη τη χρονιά, λίγο πιο πριν, είχε κάνει τις πρώτες αιμοπτήσεις. Μας λέγανε ότι δεν πάνε καλά τα πράγματα. Δηλαδή, σε 1-2 χρόνια ίσως χρειαστεί μεταμόσχευση. Γιατί και η σπυρομέτρησή της κατέβαινε και οι αιμοπτήσεις δεν ήταν καλό σημάδι. Ξεκινήσαμε πάλι τις νοσηλίες εκεί πέρα, όλο και πιο συχνά. Φτάναμε και μπαίναμε 1 μήνα ήμασταν μέσα, 1,5 μήνα ήμασταν έξω. Το 2015 ξεκινήσαμε και περάσαμε την πρώτη επιτροπή για μεταμόσχευση στη Θεσσαλονίκη για να μας δεχτούν οι Αυστριακοί. Έπρεπε να περάσουμε πρώτα από εδώ και μετά έπρεπε να πάμε στην Αυστρία, γιατί εκεί πέρα γινόταν μεταμοσχεύσεις. Πήραμε το OK, απλά μας είπαν ότι επειδή είχε κρυφούς φρονιμίτες έπρεπε να τους βγάλει. Μπήκαμε λοιπόν στη διαδικασία, το κάναμε, αλλά αυτό τη σακάτεψε. Γιατί δεν μπορούσε να φάει για σχεδόν 1 εβδομάδα, είχε φτάσει 38 κιλά. Έρχεται ο Σεπτέμβρης, πάμε Αυστρία, αλλά μας έλεγαν οι Αυστριακοί ότι πρέπει οπωσδήποτε να πάρει βάρος. Δηλαδή, ναι, μεν σας βάζουμε, αλλά να ξέρετε ότι στα κιλά που είναι τώρα, αν τύχει η μεταμόσχευση, δεν μπορεί να μετακαταφέρει. Ο οργανισμός της δεν είναι γερός. Έτσι, όταν επιστρέψαμε, μας είπαν ότι πρέπει να βάλουμε γαστροστομία. 3 φορές προσπαθούσαμε. Τη μία είχε χαλάσει το μηχάνημα, την άλλη έλειπε ο γιατρός. Την τρίτη που καταφέραμε να τη βάλουμε, ήμασταν ήδη κοντά 1,5 μήνα στο νοσοκομείο. Κάνει λοιπόν τη γαστροστομία, βγαίνουμε, πάμε και περνάμε ένα από τα ωραιότερα πασχαλινή γιορτή, δηλαδή πέρασαμε το πιο ωραίο Πάσχα. Με το που επιστρέφουμε, φεύγει η γαστροστομία από τη θέση της.
Μπαίνουμε λοιπόν πάλι μέσα, δεν μπορούσαν να το τοποθετήσουν σωστά και μας το βγάζουν. Και επειδή βγήκε, έπρεπε να κάνει 1-2 μέρες νοσηλεία πάλι. Αλλά μάλλον τώρα ήταν καταβεβλημένη, ο οργανισμός της δεν ήταν στα καλά του και με το που της βάλαν την αντιβίωση έπαθε τοξικό αλλεργικό σοκ και έπαθε ανακοπή. Αλλά την ανακοπή την έπαθε 3,5 ώρα. Γιατί το λέω αυτό, γιατί 3 ώρα φεύγουν οι γιατροί από την πτέρυγα. Και υπήρχε και μόνο ένας γιατρός. Για πολλές κλινικές. Ήταν η μαμά μου και της έκανε κάρπα επί 1 τέταρτο για να έρθει ο γιατρός και να προσπαθήσουν να την επαναφέρουν. Και την επανέφεραν. Αλλά εντάξει, αυτοί που ξέρουμε έχουμε κάποιες ιατρικές γνώσεις, όταν έχει μείνει χωρίς οξυγόνο ο εγκέφαλος 1 τέταρτο, δεν είναι καλή ένδειξη. Την επανέφεραν, τη διασωληνώσανε, τη βάλανε στη μονάδα και μας λέγανε ότι οι Αυστριακοί έστειλαν, άμα ξυπνήσει και είναι καλά και δεν έχει κανένα νευρολογικό πρόβλημα, τη φέρνετε τώρα κατευθείαν, λέει, για μεταμόσχευση. Και πιο πολύ με τρόμαζε το ενδεχόμενο το να ξυπνήσει και να καταλάβει την κατάστασή της. Γιατί η Σοφία αυτό που ήθελε ήταν να μην καταλάβει ότι πεθαίνει. Να μην αισθανθεί ότι δεν μπορώ να πάρω ανάσα και μου τελειώνει το οξυγόνο και πεθαίνω από ασφυξία. Έτσι όπως έγινε, με την ανακοπή, θέλω να πιστεύω ότι όντως δεν κατάλαβε τίποτα. Εντάξει, άντεξε 11 μέρες στη μονάδα και μετά τη χάσαμε. Και τι ημερομηνία πέθανε? 18 Μαΐου. Πόσο χρονών? Δεν είχε κλείσει τα 21. Θα ήθελα να σε ρωτήσω πώς το πήρε όταν μπήκε στη λίστα. Δεν ήταν καλά. Δηλαδή η Σοφία σπάνια έκλαιγε και την είχε πιάσει το παράπονο. Ο περιορισμός ήταν που τη ζόριζε. Γιατί τους τελευταίους μήνες δεν μπορούσε να βγει ούτε στο αγόρι της να πάει. Είχαμε το οξυγόνο, τη ΣΥΠΑΠ, τη γαστροστομία. Είχαμε μεταφέρει ένα νοσοκομείο στο παιδικό μας δωμάτιο. Δηλαδή την έβλεπα ότι ζοριζότανε και ήθελε και αυτή κάπως να τελειώσει. Βέβαια όλοι μας θέλαμε να τελειώσει καλά. Τι όνειρα είχε, αν είχαν πάει καλά τα πράγματα? Τι συζητάγατε, τι θα γινόταν? Ήθελε να γίνει αισθητικός και μάλιστα ήθελε να κάνει και θεατρικό μακιγιάζ. Της άρεσαν έτσι πολύ μεταμορφώσεις. Κανονίζαμε, άμα πάνε όλα καλά, μόλις έτσι έκανε τη μεταμόσχευση, να παίρναμε τα αγόρια μας και να πηγαίναμε ένα ταξίδι στη Euro Disney. Δηλαδή αυτά ήταν τα τελευταία λόγια που συζητάγαμε το Πάσχα πριν γίνει όλο αυτό. Φυσικά η ατυχία της αυτή γιγαντώθηκε στη συνέχεια όταν έπαθε πάλι κάποια ίωση και η εξέλιξη ήταν ραγδαία και ανεξέλεκτη. Νοσηλεύτηκε τότε. Υπάρχει μία φράση που ακούγεται στο νοσοκομείο που όταν την ακούσει κάποιος που ξέρει τι σημαίνει αυτή η φράση, καταλαβαίνει ότι κάποιος κουνάει μαντίλι. Αυτή τη φράση άκουσα εγώ 18 Μάρτη. Είχε πάθει ανακοπή και την είχε πάθει στη μονάδα εμφραγμάτων όπου την νοσήλευαν. Βγαίνει πάλι μια κοπελιά έξω, ελάτε, λέει, μια αρρυθμία ήταν. Και μας το λέει όχι με ύφος βαρύ, μια αρρυθμία ήταν. Τι να σου πει, ότι χτυπάτε το κεφάλι σας στον τοίχο? Όχι φυσικά. Πάω, της πιάνω το χέρι και της λέω, βρε μαϊμού, λέω, τι μας τρομάζεις? Και εκεί παθαίνει τη δεύτερη, από την οποία φυσικά δεν συνήλθε παρά μόνο όταν τη βάλανε στη μηχανική υποστήριξη. Για όσους ξέρουν, δεν χρειάζεται να πω περισσότερα, για όσους δεν ξέρουν, είναι ένα τροχύλατο μηχάνημα
αμφικυλιακή μηχανική υποστήριξη καρδιάς. Λέγεται, υποστηρίζει και τις δύο κοιλίες. Δεν είναι αυτό που λένε πολύ τεχνητή καρδιά. Υποστήριξη καρδιάς είναι. Ενωμένη με αλφαδολάστιχα, οι φούσκες φαίνονται εδώ μπροστά, το αίμα φαίνεται κανονικά και με αυτό κατάφερε 38 μήνες να παραμείνει στη ζωή. Ήταν σε τόσο καλή φυσική κατάσταση, σαν να μην είχε τίποτα. Όμως 26 Απριλίου, σημαδιακή μέρα και για τους έχοντας θρησκευτικές πεποιθήσεις, Μεγάλη Παρασκευή ήταν. Τι έγινε 26 Απριλίου? Μεταμόσχευση. Και κατέληξε άμεσα, πάνω στο χειρουργείο. Τι σας είπανε? Δεν γνωρίζω. Δεν λειτουργήσε το μόσχευμα? Καθόλου, τίποτα, πότε και τέρμα. Παρότι χειρουργός μου λέει ότι ήταν απίστευτο. Όλα ήταν στην ίδια θέση, λες και ήταν η δική της καρδιά. Η πικρία του αποτελέσματος δεν αλλάζει την εικόνα μου για τους γιατρούς μου. Υπήρξε ένα μεγάλο σοκ, όχι μόνο στην οικογένεια, αλλά και στην δημοσιογραφική κοινότητα για αυτή την πάθηση, γιατί ήταν κάτι που δεν το γνώριζαν καν, δεν είχαμε ξανακούσει. Αυτό συνέβαλε στο να υπάρξει και μια διάθεση από το δημοσιογραφικό κόσμο να ενημερώσουν τον κόσμο για αυτή την πάθηση, να μάθουν τι είναι αυτό. Και ένα μεγάλο κομμάτι, ας πούμε, της συμβολής του πατέρα μου από τη δεκαετία του 80 μέχρι το 1990 ήταν ότι έγραψε και ένα βιβλίο, το λεγόμενο «Θέλω να ζήσω», που έγραψε όλη αυτή την περιπέτεια, πώς βίωσε μέσα στο νοσοκομείο, όλη την κατάσταση από τη διάγνωση μέχρι την μεταμόσχευση, την απόρριψη και τη συνέχεια. Είχε αυτό το στόχο, να ενημερώσει τον κόσμο, να ευαισθητοποιήσει τον κόσμο και να απενοχοποιηθούν λίγο και οι ασθενείς, γιατί τότε όποιος είχε μια τέτοιου τύπου ασθένεια την κρατούσε για τον εαυτό του και για το σπίτι του. Ακόμα και τώρα υπάρχουν πάρα πολλά ταμπού για να μιλήσεις για τις αναπηρίες και να μιλήσεις για το γεγονός ότι έχεις κάποια πάθηση, το ότι κάτι συμβαίνει στο σώμα σου το οποίο δεν λειτουργεί όπως λειτουργούσε πριν ή ακόμα και δεν λειτουργεί όπως λειτουργούν των άλλων. Αν τώρα είναι έτσι ακόμα σε πολλές καταστάσεις και σε πολλές οικογένειες, σε πολλές κλειστές κοινωνίες στα χωριά, και ακόμα και στην πόλη, δεν μπορώ να φανταστώ πώς ήταν το 80, δηλαδή πολλές φορές το έχω σκεφτεί. Προσπαθούσε να γράφει και τι βελτιώσεις υπήρχαν, ας πούμε, στο κομμάτι της αιμοκάθαρσης, στο σύστημα υγείας, στις μεταμοσχεύσεις. Πραγματικά ήθελε να ενημερώσει όσο το δυνατόν περισσότερο κόσμο, να μάθει και να έχει στο νου του ότι είναι κάτι το οποίο δεν πρέπει να το φοβόμαστε. Το να δώσεις αίμα, από το πιο απλό μέχρι το να πεις ότι ας συζητήσω με την οικογένειά μου σε περίπτωση που ότι εγώ θα ήθελα να είμαι δότης ιστών και οργάνων. Έλεγε χαρακτηριστικά ότι θα ήθελε κάποια στιγμή να δει να μην υπάρχει λίστα αναμονής. Δηλαδή ήταν τόσο ιδεαλιστής, όχι να υπάρξει, ξέρεις, μικρότερο χρονικό διάστημα αναμονής, αλλά να μην υπάρχει καν λίστα. Σκέφτηκε ποτέ να κάνει δεύτερη μεταμόσχευση ή εφόσον άντεχε ήταν ok όσο πάει και θα το προσπαθήσω ή δεν έπαιζε και αυτό το σενάριο? Δεν ήταν ακριβώς θέμα θέλησης. Κάποια χρόνια μετά την πρώτη μεταμόσχευση και την απόρριψη, όντως τον είχαν πάρει τηλέφωνο ότι υπήρχε ένα νεφρό, αλλά δεν ήταν έτσι ο πιο συμβατός, οπότε δεν προχώρησε η διαδικασία. Εκείνος έλεγε χαριτολογώντας ότι θα περιμένει να κάνει μεταμόσχευση μέχρι να κάνουν όλοι οι υπόλοιποι. Εσένα όμως, πώς το μετέδωσε το τι συμβαίνει? Μεγάλωσα μέσα σε ένα σπίτι που ήδη υπήρχε μια διαδικασία με νοσοκομεία. Για αρκετά χρόνια είχα την αίσθηση ότι ο μπαμπάς μου απλά δουλεύει πολλές ώρες και κάποιες μέρες έρχεται πιο κουρασμένος. Γιατί οι γονείς μου το είχαν πει όταν ήμουν και πιο μικρή, αλλά δεν είχε καταγραφεί. Συνειδητά μου ήρθε περίπου στην 5η δημοτικού. Και μάλιστα όταν το έμαθα, πήγα στο σχολείο την επόμενη μέρα, το θυμάμαι, και είπα στο διπλανό μου που καθόμασταν μαζί στο θρανείο, του λέω: «Ρε εσύ, άκου να δεις τι έμαθα. Ο μπαμπάς μου είναι νεφροπαθής». Και θυμάμαι την απάντησή του χαρακτηριστικά, γιατί μου απάντησε: «Καλά,
Ο μπαμπάς μου, ξέρεις πόσους νευροπαθείς ξέρει. Από τότε ξεκίνησε μια διαδικασία αναγνώρισης από πλευράς μου. Αυτό που μου κάνει εντύπωση είναι όταν συναναστρέφομαι με οικογένειες που δεν έχουν στο περιβάλλον τους έναν άνθρωπο με χρόνια πάθηση ή έναν άνθρωπο με αναπηρία. Είναι μεγάλη άγνοια της τύχης, της μεγάλης τύχης που έχουν να μην χρειάζεται να προσαρμόσουν την καθημερινότητά τους. Είναι μεγάλη τύχη που δεν χρειάζεται να αναρωτηθούν αν εκεί που θα πάω μπορώ να πάω. Θα χρειαστεί να περπατήσω πολύ, θα μπορώ να περπατήσω τόσο πολύ. Ή, εντάξει, αν κάποιος είναι με αμαξίδιο, θα μπορέσει το αμαξίδιο να πάει μέχρι εκεί που πρέπει να πάω. Ακριβώς το τυχαίο γεγονός είναι αυτό που πρέπει να μας κάνει να συνειδητοποιήσουμε πόσο σημαντικό είναι να πεις ότι εγώ ναι, θα είμαι δωρητής οργάνων ή ότι εγώ όπου μπορώ θα δίνω αίμα. Γιατί είναι κάποιοι άνθρωποι που το χρειάζονται, είναι κάποιοι άνθρωποι που θα τους αλλάξει τη ζωή. Κυριολεκτικά θα τους αλλάξει τη ζωή. Θα τους δώσει ζωή. Πραγματικά στόχος του είχε γίνει να βλέπεις τον διπλανό σου και να ασχολείσαι αν έχει κάποιο πρόβλημα, αν χρειάζεται να τον βοηθήσεις. Και αν μπορείς να τον βοηθήσεις, γιατί όχι. Έλεγε μάλιστα χαρακτηριστικά, αυτό μου έχει μείνει, ότι όταν παίρνεις, γεμίζουν τα χέρια σου. Όταν δίνεις, γεμίζει η ψυχή σου. Πότε πέθανε? Πέθανε το 2016. Το κομμάτι της νευροπάθειας το έχει τερματίσει. Για μένα την είχε νικήσει αυτή την ασθένεια. Και πόσο χρονών ήταν? Ήτανε 59 στα 60. Ποια είναι τα 3 χαρακτηριστικά που θα κράτηγες από αυτόν? Για την όλη ζωή του, για το πώς αντιμετώπιζε την καθημερινότητά του, που διέφερε από έναν άνθρωπο ο οποίος είναι υγιής σωματικά. Το ένα είναι η αγάπη του για τη ζωή. Ακριβώς επειδή δεν ήταν δεδομένη, την αγάπησε πολύ. Το δεύτερο, θα πω το πείσμα του. Το πείσμα να ζήσει, το πείσμα να αγωνιστεί, δεν ξέρω πώς θα το πούμε, αλλά αυτό το πείσμα να ακολουθεί αυτά που θεωρεί ότι αξίζουν για αυτά να παλέψει. Και το τρίτο θα πω τους αγώνες του. Έλεγε και μια μαντινάδα, γιατί είμαστε και από την Κρήτη, που έλεγε στο μετερίζει της ανθρωπιάς και στη τιμή στο χρέος, έκια θα στέκω να πατώ και ας είμαι ο τελευταίος. Τι θα μπορούσε να έχει γίνει από άποψη συστήματος, ώστε να πάνε καλύτερα τα πράγματα? Τώρα όσον αφορά το σύστημα, δεν ξέρω, ίσως αν πηγαίναμε πιο γρήγορα στην Αυστρία. Εμείς είχαμε πέσει κιόλας το 16, στην αρχή του 16, ήταν που είχαν βγάλει την Ελλάδα από τις μεταμοσχεύσεις, γιατί χρωστάγανε τότε, για κάποιους μήνες η Αυστρία μας είχε πετάξει έξω. Και μετά το Μάρτιο νομίζω ξαναμπήκαμε. Άρα δεν ξέρω αν αυτούς τους 3 μήνες που ήμασταν έξω μπορεί να έχει βρεθεί κάτι. Κανείς δεν ξέρει αυτό το... Ο γιατρός από την ώρα που θα έχει διαθέσιμο ένα μόσχευμα θα κάνει αυτό που ξέρει και που το ξέρει πάρα πολύ καλά. Θα πρέπει όμως το μόσχευμα να το έχει έγκαιρα. Αυτή η περίοδος ισχυμίας για το μόσχευμα της καρδιάς είναι 4 ώρες. Γνωρίζουμε αν για το συγκεκριμένο μόσχευμα δεν ήταν 4 αλλά ήταν 2. Αυτό που θα πρέπει να γίνει είναι με τη συνείδηση γύρω από την ιδέα της δωρεάς οργάνων. Είμαστε εδώ σε ένα πάρκο, ωραίο, δεν λέω, και βλέπω κάποιους ανθρώπους γύρω μας που περπατούν. Πώς θα πείσω αυτόν που περπατάει αυτή τη στιγμή προς τα πάνω για τη δωρεά οργάνων, όταν αυτοί που έχουν τον ασθενή στα χέρια τους περιμένουν πώς και πώς ένα μόσχευμα και δεν είναι οι ίδιοι δωρητές. Ποια είναι η διαφορά δωρητή και δότη οργάνων, για όσους δεν ξέρουν? Πού γιγάντια είναι η διαφορά? Εγώ είμαι δωρητής οργάνων. Δεν είμαι ζωντανός. Ο δότης, δεν μιλώ τώρα για τους ζώντες δότες, δεν θα σας μιλούσε τώρα. Το είχα πει και σε ένα γιατρό. Πες ότι εσύ τώρα έρχεσαι, μπορεί να με πιάσεις και να μου πεις, ξέρεις, το 20χρονό σου πλέον είναι κεφαλικά νεκρό, είναι τέλος. Κάλλιστα, εγώ που δεν είμαι μοιημένος, μπορώ να σου κόψω το λαιμό εκείνη τη στιγμή, γιατί θέλεις να πάρεις τα όργανα του παιδιού μου, να τα πουλήσεις και. Να καταλάβει βέβαια ο κόσμος τι είναι ο εγκεφαλικός θάνατος. Μία αναστρέψιμη βλάβη. Δεν υπάρχει ούτε μία περίπτωση μέχρι τώρα από εγκεφαλικά νεκρό άτομο να έχουμε επιστροφή στη ζωή. Δωρεά οργάνων, παιδιά. Δωρεά οργάνων. Βέβαια, για να πούμε και το άλλο, ότι και η δωρεά οργάνων θα ήταν τελείως
άχρηστη εάν δεν υπήρχε η αιμοδοσία. Αν δεν υπάρχει αίμα, δεν μπορεί να γίνει τίποτα. Είναι πολυαίμακτα χειρουργία. Δεν υπάρχει αίμα, έληξε ιστορία. Αυτή τη στιγμή βλέπει κάποιος τη συζήτησή μας και είναι στη διαδικασία να αποφασίσει αν θα γίνει δωρητής οργάνων, αν θα εγγραφεί στο Μητρό. Τι θα έλεγες σε αυτόν τον άνθρωπο που έχει αυτό το δίλημμα αυτή τη στιγμή, γιατί από τη μία θέλει, από την άλλη δεν ξέρει? Νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό να έχουμε στο νου μας ότι η τύχη θα καθορίσει το τι θα γίνει από εδώ και πέρα. Είναι όμως και θέμα δικό μας να καθορίσουμε αυτή η τύχη αν θα φέρει κάτι καλό. Αν τύχει ένα τέλος, και αυτό δεν θα είναι τέλος, αλλά θα είναι συνέχεια, τότε αυτό είναι κάτι που μπορείς να το αλλάξεις. Νομίζω ότι είναι η μεγαλύτερη πράξη αγάπης που μπορεί να κάνει κανείς στον εαυτό του, στους γύρω του. Είναι μεγαλοψυχία να πεις ότι εγώ είμαι αλτρουιστής. Όταν δεν θα μπορώ να κάνω τίποτα σε αυτήν εδώ τη γη, ας κάνουν άλλοι που μπορούν να συνεχίσουν αντί για μένα. Κακός βρίσκεται. Καταρχάς, γιατί διστάζει. Δεν είναι κάτι κακό. Θεωρώ ότι όλοι πρέπει να γραφτούμε, γιατί δεν χάνεις κάτι, αλλά αν γίνει το χειρότερο στον άλλο, μπορείς να προσφέρεις πάρα πολλά πράγματα, να δώσεις ζωή σε πολλούς ανθρώπους, και νομίζω ότι γενικά το να δωρίζεις είναι από τα πιο σημαντικά που μπορούμε να κάνουμε, είτε εν ζωή είτε στο θάνατο. Είναι ένας άνθρωπος λοιπόν που μας βλέπει, ο οποίος βρίσκεται σε μια λίστα που περιμένει για ένα αμόσχημα. Είμαστε από την άλλη πλευρά. Τι λέτε σε αυτόν τον άνθρωπο? Του λέω πρώτα να έχει αισιοδοξία. Μπορεί ο Μιλών να μην τα κατάφερε, αυτό όμως δεν λέει κάτι. Σηκώνεις όμως ταυτόχρονα και τη σημαία της δωρεάς οργάνου. Αν δεν το κάνουν οι ίδιοι αυτοί που φλέγονται και οι συγγενείς τους, από ποιον περιμένεις? Υπομονή, που είναι μεγάλη αρετή. Ο Θεός μου είναι μεγάλος, όσο όποιο πιστεύει, και ότι όλα γίνονται για κάποιο λόγο. Εγώ, ακόμα και οι δυσκολίες που περνάμε και η αναμονή και το τέτοιο, μας γεμίζουν δύναμη, μας γεμίζουν κατανόηση, ενσυναίσθηση για τον συνάνθρωπο, να το μοιράζεται. Δηλαδή αυτά που αισθάνεται, τους φόβους, τις ανασφάλειες, να τις λέει, μην τις κρατάει μέσα του. Θα πω να κάνει υπομονή, να έχει δύναμη και κουράγιο, αλλά θα πω και κάτι που ίσως να μην ακούγεται πολύ κοινότυπο. Θα του πω να μην το σκέφτεται. Θα του πω να κοιτάξει την κάθε μέρα, να τη βελτιώσει, να τη ζήσει, να χαρεί τα παιδιά του αν έχει, τα εγγόνια του αν έχει, τους φίλους του, την οικογένειά του, να ζήσει, να κυνηγήσει τα όνειρά του, και αν κάποια στιγμή έρθει αυτή η μέρα, θα είναι το κερασάκι στην τούρτα να πει ότι από εδώ και πέρα θα κάνω ακόμα περισσότερα. Νομίζω αυτό. Όπως είδαμε, η μεταμόσχευση δεν είναι απλός δρόμος να διασχίσεις. Είναι πιθανό να πεθάνεις μέχρι να βρεθεί μόσχευμα, να μην επιβιώσεις του χειρουργείου ή και να μην σε βάλουν ποτέ στο χειρουργείο γιατί δεν ψήνονται, ή να εμφανίσεις μεταγχαιρετικές επιπλοκές. Πώς θα πεθαίνουμε λιγότεροι? Όταν το σύστημα υγείας ανανεωθεί και εξοπλιστεί κατάλληλα επιτέλους. Όμως πρώτα η αλλαγή έρχεται από εμάς. Ακόμα να πάρεις την απόφαση να γίνεις δωρητής οργάνων και να πιέσεις το σύστημα να λειτουργήσει? Τα λέμε την επόμενη εβδομάδα. Πρωταγωνιστούν Αθηνά Καστρινάκη, Στέλλα Μορφωνιού, Παναγιώτης Ναυριζίδης. Παραγωγή και παρουσίαση Αναστασία Τασούλα και Ελένα Πολυχρόνη.
Κινηματογράφηση Αλεξάνδρα Σεβαστάκη και Τζέννη Σταυροπούλου. Μοντάζ και μουσική επιμέλεια Χρυσάνθη Χριστάκη. Υποτιτλισμός και μεταγλώτηση Νόνη Χριστοδουλόπουλου, Κωνσταντίνος Φυσέκης. Μέσω της Be Visible Be You υπό τη συγχρηματοδότηση του Ευρωπαϊκού Σώματος Αλληλεγγύης.